Τι είναι η κυρσή και γιατί εμφανίζονται? Η κυρσή είναι έντονα διατεταμένες φλέβες οι οποίες φουσκώνουν κάτω από το δέρμα. Δημιουργούνται λόγω του γεγονότος ότι οι βαλβίδες οι οποίες βρίσκονται μέσα στις φλέβες δεν λειτουργούν σωστά. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα το αίμα αντί να ανεβαίνει από κάτω προς τα πάνω, δηλαδή προς την καρδιά που είναι και η φυσιολογική του ροή μέσω των φλεβών, γυρίζει προς τα κάτω. Αυτή η ροή λέγεται ανάστροφη και ουσιαστικά είναι ο μηχανισμός ο οποίος προκαλεί τους κυρσούς. Γιατί η βαρύτητα έχει ως συνέπεια τη λίμναση του αίματος στα πόδια και με τον καιρό οι φλέβες φουσκώνουν και τα πόδια πρίζονται. Κάποια από τα συμπτώματα είναι το αίσθημα βάρους, καύσους στα πόδια, το πρίξιμο γύρω από την περιοχή των αστραγάλων, όπως επίσης η έντονη φαγούρα ή ακόμα και δερματικές αλλοιώσεις σε πιο προχωρημένα στάδια φλεβικής ανεπάρκειας. Αν λοιπόν είτε έχετε δει φλέβες που φουσκώνουν στα πόδια σας, είτε έχετε αναγνωρίσει κάποια από τα συμπτώματα τα οποία προανέφερα, τότε καλό είναι να κλείσετε ένα ραντεβού, να έρθετε στο ιατρείο μας και να βρούμε την κατάλληλη θεραπεία την οποία πρέπει να λάβετε για να λύσετε το πρόβλημά σας.